Πάμε στο πρόβλημα τώρα, που έχουμε ένα χωράφι σχήματος τετραπλεύρου αβγδ και για να βρεθεί το εμβαδόντανος ο τοπογράφος εργάζεται ως εξής. Από κάποιο σημείο όμικρον, ήδη βλέπετε έχω κάνει εγώ ένα ορθοκανονικό σύστημα συντεταγμένο. Θεωρώ όμικρον την αρχή των αξώνων. Τώρα, βορράς, πάνω, προχωράει έτσι, βορράς, Νορβηγία, νότος, κάτω, Αίγυπτο. Η Τουρκία που είναι, από εδώ ή από εκεί? Η Τουρκία στο χάρτη είναι από εδώ, είναι η Ανατολή, όπου είναι και η Κωνσταντινούπολη. Δυτικά είναι από εδώ, ωραία, για να μην μπερδευτούμε. Για να δούμε τι κάνει. Προχωρά βόρεια 2 χιλιόμετρα, άρα 1, 2 βόρεια και στη συνέχεια 1 χιλιόμετρο δυτικά. Δυτικά προς τα εδώ, άρα έρχεται εδώ πέρα, όπου συναντά την κορυφή α. Άρα το α έχει συντεταγμένες. Το χ του είναι πόσο? -1 και το ψ του είναι 2. Άρα έχει συντεταγμένες -1,2. Τώρα, από το όμικρον προχωρά 3 χιλιόμετρα ανατολικά. Ανατολή 1, 2, 3 και 1 χιλιόμετρα βόρεια. Οπότε βρίσκεται στην κορυφή β. Άρα η κορυφή β είναι εδώ. Το χ του είναι 3. Το ψ του είναι 1. Ωραία. Επίσης από το όμικρον προχωρά 2 χιλιόμετρα νότια και βρίσκεται στην κορυφή γ. Επομένως, πάμε εδώ. -1, -2. Βρίσκεται στην κορυφή γ. Το γ επομένως έχει συντεταγμένες 0, είναι το χ και το ψ είναι -2. Ωραία. Τέλος, από το όμικρον προχωρά 4 χιλιόμετρα δυτικά, άρα πάμε προς την Αμερική, -1, -2, -3, -4 και 1 χιλιόμετρο νότια. Και 1 χιλιόμετρο νότια, άρα εδώ πέρα είναι το δ. Άρα το δ έχει συντεταγμένες. Το χ του είναι -4 και το ψ του είναι -1. Ωραία. Για να φτιάξουμε ένα τελείως πρόχειρο σχήμα. Όπως βλέπετε, δεν έχουμε μιλιμετρία για να κάνουμε ένα τέλειο σχήμα, εσκεμμένα. Για να δούμε αν θα μπορέσουμε να καταλάβουμε τι σχήμα είναι. Θα μας βόλευε να είναι παραλληλόγραμμο. Ναι, για να δούμε τώρα τι ζητάει. Να δούμε πόσα χρήματα θα χρειαστεί ο ιδιοκτήτης για την περίφραξη του χωραφιού. Αν κάθε μέτρο περίφραξης κοστίζει 1,5 ευρώ. Ωραία. Μπορούμε να δουλέψουμε με μέτρα διανυσμάτων. Άρα, ας βρούμε τα μέτρα των διανυσμάτων. Ας βρούμε πρώτα τα διανύσματα. Το αβ. Θα είναι το διάνυσμα χ2 χ1. Άρα 3 μείον το -1 θα γίνει 3 και 1, 4. Ωραία. Και ψ2 μείον ψ1. 1 μείον 2 μείον 1. Ωραία. Βρήκαμε το διάνυσμα αβ. Πάμε να βρούμε το διάνυσμα αβ. Το διάνυσμα αβ είναι χ2 μείον χ1 πάλι, μείον 4 μείον το -1, δηλαδή συν 1, είναι μείον 4 συν 1 μείον 3 και ψ2 μείον ψ1, μείον 1 μείον 2 μας δίνει μείον 3. Αυτό είναι το διάνυσμα αβ. Ωραία. Πάμε στο σημείο γ. Να βρούμε τα διανύσματα γ-β ή γ-δ. Δεν έχει σημασία αν θα πάρουμε γ-β ή β-γ ή δ-γ, ό,τι θέλουμε. Ωραία. Το διάνυσμα γ-β είναι 3 μείον 0, 3 και 1 μείον το μείον 2 μας κάνει έτσι, μείον 1. Συγγνώμη, 1 μείον το μείον 2 μας κάνει συν 2, 3. Ωραία. Ήδη έχουμε μια πρώτη παρατήρηση εδώ πέρα, για κοιτάξτε. Ας βρούμε και το γ-δ, να δούμε τι γίνεται. Για να δούμε και το γ-δ. Επειδή σας τα πήρα έτσι για να δείτε ότι και έτσι μπορούμε να βγάλουμε τα ίδια συμπεράσματα. Το γ-δ είναι μείον 4 μείον 0, άρα μείον 4. Ναι. Και μείον 1 συν 2 μας δίνει 1. Τι παρατηρώ?
παρατηρώ ότι το αβ είναι μείον γ δέλτα. Ή αλλιώς το αβ ότι είναι ίσο με το δέλτα γ. Παράλληλες σχέσεις. Άρα αβ γ δέλτα είναι ένα παραλληλό. Αυτό θα μας βοηθήσει για να βρούμε μετά το γ ερώτημα. Τώρα πάμε να βρούμε τα μέτρα. Η περίμετρος του φαίνεται 2 φορές το μέτρο της αβ, το αβ συν 2 φορές το μέτρο, για παράδειγμα, του α δέλτα. Ωραία. Ας υπολογίσουμε αυτά. Το μέτρο του αβ θα είναι ρίζα 4, 4, 16 και 1, 17, άρα ρίζα 17. Το μέτρο του α δέλτα θα είναι 3, 3, 9 συν 9 2 φορές το 9, η ρίζα του 9 είναι 3, άρα 3 ρίζα 2. Επομένως η περίμετρος θα είναι 2 φορές τη ρίζα του 17 που σας τη δίνω 4,123 συν 3 επί 1,414. Ωραία. Ας κάνουμε την επιμεριστική. Θα έχουμε εδώ 8,246 συν. Τώρα, εδώ θα πρέπει να κάνουμε τον πολλαπλασιασμό του 236 επί 1,414, το βάλω να παραπανήσω. Θα κάνετε τον πολλαπλασιασμό και θα προσθέσετε με το 8. Ωραία. Θέλετε να το κάνω? Αν δεν το κάνω. 1,414 επί 6. 4, 6, 24. 2. 1, 6, 6 και 2, 8. 4, 6, 24. 2. Ωραία. 1, 6, 6 και 2, 8. 8,484 συν 8,246. 6 και 4, 10, 1. 8 και 4, 12 και 1, 13. 1, 4 και 2, 6 και 1, 7. 8 και 8, 16. Άρα η περίμετρος γίνει 16,730 χιλιόμετρα. Άρα, για να τα μετατρέψουμε σε μέτρα, θα είναι 16.730 μέτρα, κάνοντας π.χ. επί 1,5 ευρώ, θα βρείτε εδώ πέρα τα χρήματα που θα χρειαστεί για την περίφραξη. Πάμε τώρα στο επόμενο ερώτημα, όπου ζητείτε να υπολογίσουμε την αξία του χωραφιού αν η αξία κάθε στρέμματος της περιοχής είναι 7.337 ευρώ. Πρέπει εμείς να βρούμε το εμβαδό. Για να βρούμε το εμβαδό του παραλληλογράμμου, όπως έχει με κάνει άσκηση και υπάρχει και εφαρμογή στο βιβλίο, το χωρίζουμε σε δύο τρίγωνα. Άρα, έχουμε το εμβαδό του α, β, γ, δ παραλληλογράμμου, θα είναι 2 φορές το εμβαδό του τριγώνου, για παράδειγμα, α, β, δ. Δηλαδή, 2 φορές ένα δεύτερο δετ, σε απόλυτη τιμή, της ορίζουσας, έτσι δετ είναι η ορίζουσα, α, β, διάνυσμα, α, δ διάνυσμα. Ωραία. Το 2 με το 2 θα φύγει και έχουμε την ορίζουσα, α, β είναι 4, μείον 1, μείον 3, μείον 3 και έχουμε φυσικά μην ξεχνάμε τα απόλυτα, ναι, απόλυτο 4 επί μείον 3, μείον 12, μείον 3 θα βγει εδώ πέρα, θα βγει μείον 15, απόλυτη τιμή του μείον 15 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Δηλαδή έχουμε 15.000
μέχρι το χιλιόμετρο. Έχουμε τετραγωνικά χιλιόμετρα. Μετατρέψαμε τα τετραγωνικά χιλιόμετρα σε τετραγωνικά μέτρα. Ωραία. Το ένα στρέμμα είναι 1000 τετραγωνικά μέτρα. Άρα αυτό εδώ θα είναι 15.000 στρέμματα. Πολλαπλασιασμός με το 7.337 και βρήκαμε την αξία σε ευρώ.